Κάθε χρόνο τα απελευθερώναμε στη λίμνη, αλλά εφέτος δυστυχώς δεν προλάβαμε να κάνουμε την απελευθέρωση, γιατί μας έπιασε ο παγετός στον ύπνο προφανώς. Δεν περίμενα κι εγώ τα τελευταία χρόνια που κάνω καταγραφή και βυθομέτρηση της περιοχής και θερμοκρασίας να είχαμε τόσο μεγάλη θερμοκρασία μείον. Η καταστροφή είναι πολύ μεγάλη. Ο όγκος της εκτιμάται γύρω στους 50 τόνους σε νεκρά ψάρια.